Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι Pizza Chef Fargi, το δικό σου κανάλι που σου μαθαίνει σωστά τα πάντα για την πίτσα. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω τα 7 λάθη που πρέπει να αποφεύγετε όταν κάνετε την πίτσα στο σπίτι σας. Λίγο ή πολύ όλοι έχουμε κάνει ή κάνουμε από αυτά τα λάθη, οπότε καλό θα είναι τώρα που τα ξέρουμε να τα αποφεύγουμε. Αν σας αρέσει η πίτσα και δεν είστε μέλος της παρέας μας, μην ξεχάσετε φεύγοντας να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, πατώντας το κουμπάκι εγγραφή και κάνοντας ακριβώς δίπλα κλικ στο καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις σχετικά με επόμενα βίντεο που πρόκειται να έρθουν. Αν είστε έτοιμοι λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο μας λάθος. Λάθος νούμερο 1. Το πρώτο λάθος που κάνουμε είναι να βάζουμε μεγάλη ποσότητα μαγιάς. Βάζουμε και δεν σταματάμε. Ιδιαίτερα ξερής μαγιάς που είναι πιο δυνατή από την οπή. Η μεγάλη ποσότητα μαγιάς, ιδιαίτερα ξερής, έχει μεν σαν αποτέλεσμα να φουσκώσει πολύ γρήγορα το ζυμάρι μας για να κάνουμε την πίτσα, απ' την άλλη όμως χάνουμε πάρα πολύ σε γεύση. Άρα λοιπόν καλό θα είναι να μην ξεπερνάμε τα 3 γραμμάρια ξερής μαγιάς στο 1 κιλό αλεύρι και να ακολουθούμε μια φυσική ορίμανση της ζύμης από 24 μέχρι 48 ώρες στο ψυγείο. Με απλά λόγια, κάντε τη ζύμη σας την προηγούμενη μέρα και απολαύστε την πίτσα σας την επόμενη. Και να είστε σίγουροι, τόσο η γεύση όσο και η εύπεπτη πίτσα που θα έχετε θα σας αποζημιώσουν σίγουρα. Το δεύτερο λάθος που κάνουμε είναι να βάζουμε το αλεύρι όλο μαζί. Αν βάλουμε όλη την ποσότητα από την αρχή, δεν θα γίνει σωστά η απορρόφηση του νερού από το αλεύρι. Άρα λοιπόν βάζουμε μικρές ποσότητες και ανακατεύουμε. Λάθος νούμερο 3. Αλεύρι λευκό ή καλαμποκάλευρο. Ποιο αλεύρι είναι ιδανικό για το άνοιγμα? Να προτιμάτε το καλαμποκάλευρο ή αλλιώς το κίτρινο για 2 λόγους. Ο πρώτος είναι ότι ανοίγει πιο εύκολα η ζύμη μας και ο δεύτερος ότι κολλάει λιγότερο αλεύρι σε αυτή. Θα παρατηρήσετε όσο πιο πολύ αλεύρι κολλάει στη ζύμη μας κατά το άνοιγμα, τόσο πιο εύκολα καίγεται η πίτσα μας στο ψήσιμο. Και είναι κάτι που το παρατηρούμε όχι μόνο στους οικιακούς μας φούρνους, αλλά και στους ξυλόφουρνους ή και στους πιο επαγγελματικούς. Ένα άλλο λάθος που κάνουμε είναι ο χρόνος ζυμώματος. Συνήθως ο χρόνος που πρέπει να ζυμώνουμε πρέπει να είναι από 20 μέχρι 25 λεπτά. Ο λόγος που ζυμώνουμε εξάλλου είναι για να σχηματίσουμε τη ζύμη μας και να αναπτυχθεί η γλουτένη μέσα της. Όσο παραπάνω ζυμώνουμε, για παράδειγμα 30 λεπτά ή ακόμα και 40 λεπτά, αυτό που καταφέρνουμε είναι να καταστρέψουμε το δίκτυο της γλουτένης που έχουμε ήδη σχηματίσει. Ενώ αντιθέτως, όσο λιγότερο ζυμώσουμε, για παράδειγμα 5 ή και 10 λεπτά, δεν σχηματίζεται καν αυτό το πλέγμα της γλουτένης που θέλουμε και όταν βάλουμε την πίτσα μας στο φούρνο δεν θα φουσκώσει καθόλου. Με έχετε ρωτήσει αν υπάρχει τρόπος να τσεκάρουμε αν η ζύμη μας είναι έτοιμη και δεν θέλει άλλο ζύμωμα. Υπάρχουν λοιπόν 2 τρόποι που μπορούμε να το τσεκάρουμε αυτό. Ο πρώτος είναι όταν δούμε ότι η ζύμη μας στα 20 λεπτά περίπου με 25 είναι έτοιμη, μπορούμε να την πιέσουμε το δάχτυλό μας και αν η ζύμη ξαναβγεί πάλι στην επιφάνειά της, σημαίνει ότι είναι έτοιμη. Ο δεύτερος τρόπος είναι να την πάρουμε από τις άκρες της και να την τεντώσουμε σιγά σιγά και ομοιόμορφα. Όταν η ζύμη μας ανοίγει σιγά σιγά και δεν συγχύζεται, τεντώνει λοιπόν, σημαίνει ότι η ζύμη μας είναι έτοιμη και πρέπει να σταματήσουμε το ζύμωμα. Ένα άλλο λάθος που πρέπει να αποφεύγουμε είναι να αφήνουμε τη ζύμη μας ξεσκέπαστη. Γιατί όταν η ζύμη μας έρθει σε επαφή με τον αέρα, αρχίζει να στεγνώνει και ξεραίνεται, όπως αυτή εδώ που τη βλέπετε τώρα. Όταν την ανοίξουμε, ακόμα και αν καταφέρουμε να την ανοίξουμε που δεν ανοίγει εύκολα, όπως θα δείτε, δεν θα είναι λία και ομοιόμορφη, θα έχει σκάσει σε πολλά σημεία όπως εδώ πέρα και θα έχει πάρα πολλά ξερά σημεία. Κοιτάξτε πώς είναι εδώ πέρα. Βλέπετε, δεν ανοίγει καθόλου. Οπότε πάντα σκεπάζουμε τη ζύμη μας και δεν την αφήνουμε ποτέ ξεσκέπαστη.
Το πρώτο τελευταίο λάθος που πρέπει να αποφεύγετε είναι να ανοίγετε τη ζύμη και να ψήνετε την πίτσα σας όταν ακόμα δεν έχει οριμάσει καλά η ζύμη. Όταν δεν έχει οριμάσει καλά η ζύμη, αυτό θα έχει σαν αποτέλεσμα να μας ανοίξει με πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία και όταν τη βάλουμε στο φούρνο να μην φουσκώσει καθόλου. Αν με ρωτήσετε πώς καταλαβαίνουμε ότι έχει οριμάσει η ζύμη μας, αυτό που θα σας πω πολύ απλά είναι να έχει τουλάχιστον διπλασιαστεί ο όγκος και το μέγεθός της. Και θα σας πρότεινα επίσης να ακολουθήσετε μια φυσική ορίμανση της ζύμης από 24 μέχρι 48 ώρες. Το έβδομο και τελευταίο λάθος που πρέπει να αποφεύγετε αφορά τον τρόπο με τον οποίο ψήνουμε την πίτσα στο σπίτι μας. Ο οικιακός φούρνος, όπως έχουμε πει και σε παλαιότερο βίντεο, ψήνει σε χαμηλότερες θερμοκρασίες από ό,τι ψήνει ένας επαγγελματικός φούρνος ή ένας ξυλόφουρνος. Και αυτό έχει ως αποτέλεσμα η πίτσα μας να πρέπει να παραμείνει μέσα στο φούρνο για περισσότερη ώρα και τα τυριά μας να διαλύονται και να καίγονται. Άρα λοιπόν αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να βάλουμε πρώτα τη ζύμη μας μόνο με τη σάλτσα στο φούρνο για 7-8 λεπτά περίπου και έπειτα σε δεύτερη φάση να βάλουμε τα υλικά μας. Πάμε λοιπόν να το δείτε αυτό με ένα πείραμα. Θα φτιάξουμε δύο μαργαρίτες. Την πρώτη θα τη βάλουμε στο φούρνο μαζί με τα τυριά της και τη δεύτερη μόνο με τη σάλτσα. Και να δούμε μαζί ομοιότητες και διαφορές. Φύγαμε! Πάμε λοιπόν να κάνουμε την πρώτη μας μαργαρίτα που θα τη βάλουμε ταυτόχρονα με τη σάλτσα και το τυρί της από την αρχή στο φούρνο. Βέβαια ο κάθε φούρνος διαφέρει στο καθένα μας. Εγώ θα τις ψήσω τις πίτσες σήμερα στους 250 βαθμούς πάνω κάτω αντίσταση με το μανταμίνιο ταψί. Πάμε να φτιάξουμε τη δεύτερη μαργαρίτα μας που θα βάλουμε στην αρχή μόνο τη σάλτσα μας. Πάμε να τη βάλουμε στο φούρνο. Μετά από 7 λεπτά ψησίματος της πίτσας στο φούρνο, μόνο με τη σάλτσα, τη βγάζουμε για να βάλουμε το τυρί μας. Όπως βλέπετε γύρω-γύρω έχει αρχίσει και παίρνει το καφετί χρώμα και από κάτω μας είναι ήδη ψημένη. Οι πίτσες μας είναι έτοιμες για να τις συγκρίνουμε και να τις δούμε μαζί. Δεξιά είναι η πρώτη πίτσα που βάλαμε στην αρχή, ταυτόχρονα τη σάλτσα μαζί με τα τυριά. Όπως βλέπετε τα τυριά μας είναι τελείως διαλυμένα, βγάζοντας όλη τη λιπαρότητά τους στην πίτσα μας, έχοντας και εμφανισιακά αλλά και γευστικά όχι τόσο καλό αποτέλεσμα. Ενώ σε αντίθεση αριστερά τα τυριά μας είναι ζωντανά, έχουν το αστραφτερό χρώμα που πρέπει να έχουν και εμφανισιακά και σίγουρα γευστικά είναι πολύ καλύτερη η πίτσα. Ακόμα ένα βίντεο δυστυχώς έφτασε στο τέλος του. Ελπίζω να σας άρεσε και να σας φάνηκε χρήσιμο. Και αν ενδεχομένως κάνατε κάποια από αυτά τα λάθη, να μην τα κάνετε από εδώ και πέρα. Αν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να κάνετε like φεύγοντας. Μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε πρώτα ο Θεός, να είστε όλοι καλά.